Πορεία των ημερών και το αν θα παρουσιαστούν ή όχι ετοιμοπόλεμοι για το παιχνίδι του αθλήματος και για το δεύτερο. Πελίστρια που πέρασε η μπάλα μετά την μεγάλη μεταβίωση. Θα κλέβει Πελίστρη. Είναι ο Πελίστρης, θέλει να κάνει τη σέντρα, η κόντρα με το Ρίζε Γραβάλη. Εξαιρετική μεταβίωση από τον Τσιρβέγια. Πελίστρη πρόλαβε και αυτή τη φορά ο Πελίστρης και να βάλει στο παιχνίδι και τον Ελίας. Ο Μπόνταρ, το σούτ του Πελίστρη με την επέμβαση του Ρίζε. Ο Πελίστρης σωστά την υποδέχτηκε, ο Σφιντέτσκι είναι μπροστά του. Θα του δώσει την μπάλα. Everton. Τώρα προσπαθεί να βγει στην κόντρα, αλλά ο Πελίστρης και πάλι με την ταχύτητά του να περάσει από τον Πέτρο Ενρίκε. Άλλη μια κερδισμένη μονομαχία του καταπληκτικού Πελίστρη. Θέλει να ανοίξει για τον Ζαρουρί.